Γεια σας, καλώς ορίσατε στο πρώτο επεισόδιο των Γιών της Τεχνολογίας. Σήμερα έχουμε μαζί μας το MacBook των φτωχών, Pipo W9S. Μας το έστειλε η Gearbest, την ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Έχουμε βάλει από κάτω τα links. Αποστέλλεται μέσω DHL από ευρωπαϊκή αποθήκη και είναι στην πόρτα σας μέσα σε 7 εργάσιμες ημέρες. Το χρησιμοποιούμε εδώ και μια εβδομάδα και πάμε να δούμε αν οι Γιοί της Τεχνολογίας το εγκρίνουν. Ξεκινώντας από την εξωτερική εμφάνιση, το Pipo δείχνει αλουμινένιο, αλλά μην σας ξεγελάει, είναι πλαστικό. Το πλαστικό έχει μια πολύ καλή ποιότητα και ειδικότερα από τη μέσα πλευρά έχει μια μάτι υφή, η οποία είναι πολύ όμορφη. Το Pipo είναι ένα λάπτοπ 14 ιντσών, το οποίο ζυγίζει κάτι λιγότερο από 1,5 κιλό και έχει πάχος κάτι λιγότερο από 2 εκατοστά. Είναι δηλαδή ένας πιστός κλόνος του MacBook και είναι πάρα πολύ ελαφρύ και όμορφο. Περνώντας στην μπροστινή πλευρά, θα δούμε ένα logo των Windows 10, τα οποία έρχονται προκατεστημένα, και ένα της Intel. Στην από πίσω πλευρά έχουμε το logo της Pipo και τη χωρητικότητα που είναι 64 GB. Από κάτω έχουμε τη μητρική και μια μπαταρία, μια αποσπόμενη 10.000 mAh, για την οποία θα συζητήσουμε σε λίγο. Περνώντας στην αριστερή πλευρά του laptop, έχουμε το DC της φόρτισης και μια θύρα USB 3.0, την οποία τη δοκιμάσαμε με σκληρό δίσκο 2,5 και πιάσαμε ταχύτητες μέχρι 30 MB ανά second. Πιο δίπλα, μια θύρα mini HDMI για να συνδέετε στην τηλεόραση και να βλέπετε τις ταινίες σας. Περνώντας στη δεξιά πλευρά, έχουμε μια θύρα ακόμα USB, το jack των ακουστικών και μια θύρα υποδοχής καρτών microSD, η οποία υποστηρίζει θεωρητικά μέχρι 128 GB, αλλά εμείς καταφέραμε να αναγνωρίσει μέχρι 64 GB. Παίρνοντας το touchpad, θα πω ότι έχει πολύ ωραία αίσθηση. Το μόνο που μας χάλασε είναι ότι τα δύο πλήκτρα είναι πολύ σκληρά, προς το παρόν τουλάχιστον. Μάλλον θα χρειαστείτε ένα τέτοιο. Παίρνα έξω ρε για της τεχνολογίας! Λοιπόν, παρακάτω, το πληκτρολόγιο είναι πάρα πολύ ποιοτικό, έχει πάρα πολύ ωραία αίσθηση και δεν θα σας απογοητεύσει καθόλου. Η οθόνη του Pipo είναι 14,1 inches, είναι τεχνολογίας TFT, είναι μια τυπική οθόνη ως στενού laptop, δεν θα σας απογοητεύσει. Βέβαια, το μόνο αρνητικό είναι ότι έχει πολύ κακές γωνίες θέασης. Είναι όμως μια χαρά για τις απλές εργασίες. Το ηχείο πάντως, ενώ σε ένταση δεν απογοητεύει, στα υψηλά επίπεδα η ποιότητά του είναι κακή. Πάμε να δούμε μαζί και ένα βιντεάκι στο YouTube για να δούμε αυτά τα δύο. Πολύ ωραία. Όπως βλέπετε ο ήχος παραμορφώνεται λίγο. Σε χαμηλότερα σημεία της έντασης δεν παίζει άσχημα, αλλά είναι αρκετά χαμηλά. Αυτό. Η οθόνη είναι μια χαρά για να δείτε τις ταινιούλες σας, δεν είναι για κάτι παραπάνω όμως. Ας περάσουμε τώρα στο hardware της συσκευής. Στο εσωτερικό της συσκευής βρίσκεται ο Intel Atom Z8300. Σειράς Cherry Tail, είναι η καινούργια σειρά της Intel. Είναι πολύ ωραίοι επεξεργαστές, είναι τετραπύρινος, 64μπιτος και τρέχει στα 1,44 GHz με Turbo Boost στα 1,88. Είναι αρκετά αξιόπιστο στις καθημερινές εργασίες από ό,τι είδαμε. Όσον αφορά το θέμα της RAM, φοράει 4 GB RAM DDR3, η οποία όμως όπως διαβάσαμε είναι χαμηλότερα χρονισμένη από ό,τι είναι συνήθως. Στο θέμα του σκληρού δίσκου, φοράει έναν 64 GB eMMC. Παιδιά, είναι ένα τσιπάκι το οποίο δεν είναι ούτε SSD ούτε HDD, είναι κάτι ανάμεσα σε αυτά τα δύο σε ταχύτητα. Είναι μια χαρά για αυτό που θέλετε να κάνετε και από ό,τι είδαμε με κανένα δεκάρι βασικά εγκατεστημένα προγράμματα που σετάραμε το laptop, αυτή τη στιγμή έχουμε γύρω στα 36 GB ελεύθερο χώρο, ο οποίος πιστεύουμε είναι μια χαρά, αρκετός για να κάνετε τις βασικές σας δουλειές. Βέβαια, αν δεν σας φτάνει εσάς, υπάρχει και δυνατότητα, όπως είπαμε και νωρίτερα, να βάλετε μια microSD και να λύσετε το πρόβλημά σας. Περνώντας στο θέμα της μπαταρίας, είπαμε φοράει 10.000 mAh. Τις ώρες που λέει η ίδια η εταιρεία, 9-10 ώρες οθόνη, δεν θα τις δείτε παιδιά, να λέμε την αλήθεια. Παραμένει όμως ένα λάπτοπ με πολύ καλή αυτονομία και στη μια εβδομάδα που εμείς το χρησιμοποιούμε, βλέπουμε πάνω κάτω 5 ώρες οθόνη, οι οποίες πιστεύουμε ότι είναι μια χαρά.
για ένα λάπτοπ. Τέλος, το λάπτοπ έρχεται εξοπλισμένο με μια κάμερα VGA 0,3 MP, η οποία εντάξει, είναι μέτρια, είναι μια χαρά παιδιά για να κάνετε τις βιντεοκλήσεις σας μέσω Skype ή Facebook. Μια χαρά. Ήρθε η ώρα για το τελικό συμπέρασμα. Αξίζει να αγοράσετε το Pipon W9S? Οι γη της τεχνολογίας θα σας δώσουν την απάντηση. Παιδιά, το λάπτοπ μας εντυπωσίασε σε καθημερινές εργασίες όσον αφορά το θέμα δουλειά γραφείου, δηλαδή να ανοίξετε το Word, να κάνετε κάποιες δουλειές στο Excel, οτιδήποτε, browsing, YouTube, Facebook, να δείτε κάποιες ταινίες. Τα mail σας είναι φοβερό, είναι πάρα πολύ smooth και ανταγωνίζεται επάξια λάπτοπ της διπλάσιας τιμής, ας πούμε. Από εκεί και πέρα, άμα είστε power user, δηλαδή θέλετε να τρέξετε video editors, photo editors, Photoshop, Sony Vegas Pro, ένα MATLAB κάτι, θα σας απογοητεύσει, δεν θα μπορέσει να τα τρέξει ή αν τα τρέξει, πιο πολύ θα σας σπάσει τα νεύρα, να το πούμε απλά. Μια άλλη παράμετρος είναι το gaming. Παιδιά, αν στοχεύετε στο gaming, μην το πάρετε. Εμείς δοκιμάσαμε να παίξουμε κάποια απλά παιχνίδια του 2006, όπως το Counter-Strike, το Source, και δεν θα πούμε ότι δεν το έπαιξε, θα πούμε ότι ήταν playable σε χαμηλές ρυθμίσεις. Μην το πάρετε, μην επενδύσετε σε αυτό το μηχάνημα αν στοχεύετε στην παράμετρο του gaming. Άρα, καταλήγοντας, αν είστε ένας απλός χρήστης και θέλετε να κάνετε τη δουλειά σας, τη δουλειά γραφείου και τα απλά πράγματα στο browsing, πάρτε το ανεπιφύλακτα. Αν πάλι είστε ένας power user και θέλετε ένα δεύτερο μηχάνημα, το οποίο έχει τη φορητότητα ενός MacBook και την ομορφιά, έτσι, γιατί μιλάμε για ένα, παιδιά, για πραγματικά ένα πάρα πολύ όμορφο laptop, πάρα πολύ λεπτό, πάρα πολύ ελαφρύ, μέχρι και ο φορτιστής του θυμίζει φορτιστή κινητού, με το μειονέκτημα βέβαια ότι είναι 1,5 μέτρο μήκος και δεν μπορείς να κάτσεις μακριά, τέλος πάντων. Αν το θέλετε για αυτό το πράγμα, πάρτε το ανεπιφύλακτα. Οι γη της τεχνολογίας το προτείνουν ανεπιφύλακτα να το πάρετε. Αυτά από μας. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε subscribe ή βρείτε μας στο Facebook και στο Instagram.